Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, στη σημερινή μας επικοινωνία θα μιλήσουμε για τρία θέματα. Το ένα θέμα είναι η Αρμενία, αυτό το δράμα που εκτιλήσεται στην Αρμενία και μέσα σε μια διεθνή σιωπή και ανοχή, και θα το δούμε σε συσχετισμό και με την Τουρκία, που δεν είναι άμυρη του τι συμβαίνει εκεί πέρα, και με τις φιλοδοξίες της στην Κεντρική Ασία. Κατά δεύτερο λόγο θα μιλήσουμε για το μεταναστευτικό, όχι απλώς στην Ελλάδα αλλά στην Ευρώπη, και βλέπω ότι παίρνει επιτέλους μια μεγάλη διάσταση πολιτικά το θέμα και ίσως να βγει κάτι, ίσως να αντιληφθούν στην Ευρώπη τι σημαίνει όλη αυτή η ιστορία και να υπάρξει κάποιος προβληματισμός για αλλαγή αυτής της λεγόμενης ευρωπαϊκής πολιτικής για το άσυλο και τη μετανάστευση. Και κατά τρίτο λόγο θα πούμε δύο λόγια για το Κυπριακό, με την ευκαιρία της 63ης επετείου από τη δημιουργία της Κυπριακής Δημοκρατίας το 1960, και με αφορμή επίσης άλλα γεγονότα τα οποία θα αναφέρουμε διεξοδικά. Αρχίζω από το πρώτο θέμα. Διαβάζοντας την ιστορία του Κυπριακού, υπήρχε ένας προβληματισμός πριν την τουρκική εισβολή για πόσο χρόνο χρειαζόταν να γίνει η τουρκική εισβολή. Οι αναλύσεις στρατηγικές έλεγαν ότι αν γίνει όπως υπελόγιζαν απόβαση, η απόβαση έδινε ένα περιθώριο διπλωματικών ενεργειών, δηλαδή ένα περιθώριο 2-3 ημερών, κατά το οποίο θα μπορούσαν να γίνουν διπλωματικές ενέργειες για αποσόβηση της τουρκικής εισβολής και για κινητοποίηση της διεθνούς κοινής γνώμης. Υπήρχαν όμως και πληροφορίες και σκέψεις ότι θα μπορούσε να γίνει τουλάχιστον εν μέρη η τουρκική εισβολή από τον αέρα, αεραπόβαση, και στην περίπτωση της αεραποβάσεως θα χρειαζόντουσαν μόνο μερικές ώρες, δηλαδή με μία κίνηση των τουρκικών ελικοπτέρων με βάση τον αριθμό που είχαν θα μπορούσαν να μεταφερθούν 8 έως 12.000 άνδρες. Άρα στην περίπτωση αυτή δεν θα υπήρχε ο αναγκαίος χρόνος για διπλωματικές ενέργειες, για την κινητοποίηση της κοινής γνώμης. Και υπήρχε ακριβώς αυτό το πρόβλημα και καταρτίζοντα σχέδια για το πώς θα έπρεπε να αντιμετωπιστεί ένα τέτοιο ενδεχόμενο, υπό ομαλές βεβαίως συνθήκες, οι οποίες θα επέτρεπαν μια κανονική άμυνα στην Κύπρο. Ξέρουμε όμως τι έγινε μετά την προδοσία και μετά την ιστορία του πραξικοπήματος από τη Χούντα. Ξέρουμε πως τα πράγματα πήγανε εντελώς σε λάθος κατεύθυνση, αλλά το αναφέρουμε αυτό το γεγονός για να δούμε πόση σημασία έχει ο χρόνος στον οποίο γίνεται μια επιχείρηση και στο χρόνος ο οποίος επιτρέπει μια διεθνή κινητοποίηση και αντίδραση σε μια επιχείρηση τέτοιου είδους. Στην προηγούμενη σύγκρουση στην Αρμενία είδαμε ότι χρειάστηκαν περίπου 40 ημέρες να ολοκληρωθεί η επιχείρηση του Αζερμπαϊτζάν κατά της Αρμενίας. Στη δεύτερη τώρα, τη σημερινή περίπτωση, χρειάστηκε μόνο μια μέρα. Δεν σημαίνει, αναφερόμενοι σε αυτό, δεν σημαίνει ότι υπονοούμε πως αυτό ήταν η μόνη αιτία γιατί δεν υπήρξε διεθνής αντίδραση. Αλλά είναι και αυτό ένα θέμα. Πριν ξεσηκωθεί οποιοσδήποτε διεθνής ιστορικός και οποιαδήποτε διεθνής αντίδραση και κινητοποίηση, ολοκληρώνεται μια επιχείρηση και δημιουργείται τετελεσμένο γεγονός. Αυτό κατόρθωσε να κάνει το Αζερμπαϊτζάν και βλέπουμε τώρα ένας εθνικός αγώνας της Αρμενίας για το Ναγκόρνο Καραμπάχ. Το Ναγκόρνο Καραμπάχ είναι μια αυτόνομη περιοχή μέσα στο Αζερμπαϊτζάν, περίκλειστη,
και ήταν ένα μόνιμο πρόβλημα. Αλλά ήταν καθαρά 90-95% Αρμένοι και ήταν μια αρμενική περιοχή. Στην πρώτη σύγκρουση η Αρμενία, η οποία είχε τότε αναμειχθεί στη σύγκρουση, κατέλαβε και ένα μεγάλο μέρος του Αζερμπαϊτζάν και αποκατέστησε επαφή με τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Έμεινε σε κρεμότητα 30 χρόνια αυτό το θέμα και τελικά με τις εξελίξεις και στο εσωτερικό της Αρμενίας αλλά και τις εξελίξεις διεθνώς κατέληξε σε πλήρη αποτυχία αυτός ο αγώνας των Αρμενίων και βλέπουμε σήμερα όλο σχεδόν ο πληθυσμός, ήδη έχουν φύγει 90.000, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα παραμείνουν οι υπόλοιποι 30.000 περίπου κάτοικοι, σύνολο ήταν 120.000 περίπου. Όλος ο πληθυσμός ο αρμενικός τελικά εκενώνει τον Ναγκόρνο Καραμπάχ και ένας μεγάλος εθνικός αγώνας του αρμενικού λαού για αυτή την περιοχή που είναι αρμενική περιοχή από αιώνες, δεν είναι δηλαδή, έχουν απόλυτο δίκιο οι Αρμένοι να διεκδικούν την περιοχή αυτή γιατί πραγματικά είναι αρμενικό έδαφος, αρμενικός πληθυσμός με μεγάλη ιστορία και πολιτισμό σε βάθος αιώνων. Αλλά βλέπουμε ότι η διαχείριση που έγινε από αρμενικής πλευράς εξυπηρέτησε τελικά τα σχέδια των αντιπάλων της, στα οποία προστίθεται η Τουρκία και όχι μόνο. Το Αζερμπαϊτζάν έχει ανοχές και έχει άκρες και με το Ισραήλ, το οποίο στο θέμα αυτό, επειδή έχει στραμμένη την προσοχή του στο Ιράν, θα ήθελε τη συνεργασία του Αζερμπαϊτζάν εναντίον του Ιράν. Άρα είναι από τα κρυφά χαρτιά που έχει το Αζερμπαϊτζάν στην περίπτωση αυτή για να έχει μια διεθνή ανοχή, γιατί ακριβώς προσφέρεται να είναι μια εξέδρα από το βορρά και για να λειτουργεί ως παρατηρητήριο αλλά και ως βάση ενδεχομένως εξορμήσεως κατά του Ιράν και από την άποψη αυτή έχει μια μεγαλύτερη ανοχή πέρα από αυτή που είχε συνήθως. Η εσωτερική πολιτική, τα είπαμε και την προηγούμενη φορά με τον Πρωθυπουργό Πασίνιαν, είναι αμφιλεγόμενη. Ο κύριος Πασίνιαν ενώ βλέπει πού βρίσκεται η Αρμενία, είναι εγκλωβισμένη μεταξύ Αζερμπαϊτζάν και Ρωσίας και παραδοσιακά προστατευόταν από τη Ρωσία και έχει μια στρατηγική υποτίθεται συμμαχία με τη Ρωσία, ανεζήτησε ένα άλλο προσανατολισμό, να πάρει επαφές με το ΝΑΤΟ, με τους Αμερικανούς και βεβαίως αυτά εστράφησαν τελικά εναντίον της Αρμενίας γιατί η Αμερική και για τους λόγους που αναφέραμε αλλά και για πρακτικούς λόγους δεν μπορεί να επέμβει στον Κάφκασο γιατί θα συγκρουστεί άμεσα και με την Τουρκία, θα συγκρουστεί και με τη Ρωσία που δεν θέλει σε καμία περίπτωση ανάμειξη της Αμερικής στον Κάφκασο και πρακτικά δεν θα ήταν τόσο εύκολο να δώσει χείρα βοήθειας ακόμη και αν υποθέσουμε ότι το ήθελε. Έτσι το Αζερμπαϊτζάν εκμεταλλευόμενη και την αλλοπρόσαλη πολιτική Πασίνιαν στην Αρμενία κατάφερε να έχει και τις δύο υπερδυνάμεις, όχι υπέρ αλλά να επιδεικνύουν ανοχή και τελικά με την ανοχή και των δύο υπερδυνάμεων όπως το είχε καταφέρει και η Τουρκία το 1974. Το 1974 είχε ενεργά την υποστήριξη, το πραξικόπημα και η τουρκική εισβολή, είχε ενεργά την υποστήριξη της μιας υπερδυνάμεως με τον Κίσιγκερ, αλλά είχε και την ανοχή της άλλης υπερδυνάμεως. Και έτσι μπόρεσε σε αυτό το παράθυρο ευκαιρίας να πραγματοποιήσει την επέμβαση την οποία μελετούσε από δεκαετίες. Το ίδιο έγινε τώρα και με το Αζερμπαϊτζάν. Βεβαίως ο Πασίνιαν κατηγορεί την ειρηνευτική δύναμη των Ρώσων στο Ναγκόρνο Καραμπάχ γιατί δεν υπεράσπισε τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Μα η αποστολή της ειρηνευτικής δυνάμεως δεν ήταν να υπερασπίσει στρατιωτικά
το Ναγκόρνο Καραμπάχ. Έχει μια στρατιωτική συμμαχία, γιατί η Αρμενία είναι μέλος του συμφώνου του στρατιωτικού που ενώνει τις πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες, αλλά η Αρμενία ίδια έμεινε ουδέτερη σε αυτό τον πόλεμο. Δεν ανεμίχθη η Αρμενία στο Αζερμπαϊτζάν. Η συμμαχία λοιπόν λειτουργεί υπέρ της Αρμενίας. Εάν γινόταν επίθεση κατά της Αρμενίας και όχι μόνο κατά του Ναγκόρνο Καραμπάχ, τότε η συμμαχία αυτή θα είχε υποχρέωση να επέμβει υπέρ της Αρμενίας. Δεν έγινε όμως κάτι τέτοιο και βεβαίως θα ήταν μάταιο να αναμένει κανείς ότι η ρωσική πολιτική θα διακινδύνευε τις σχέσεις της και με την Τουρκία και το Αζερμπαϊτζάν για να υπερασπίσει μια Αρμενία η οποία ακολουθεί μια αντιρωσική πολιτική και επιδιώκει να αναπτύξει σχέσεις με το ΝΑΤΟ και τη ΣΥΠΑ. Είναι ένα δίδαγμα από το οποίο πρέπει να βγάλουμε ότι οι αλλοπρόσαλες πολιτικές έχουν κόστος και είναι φανερό ότι έχουν κόστος στο εθνικό θέμα της Αρμενίας, ένα θέμα το οποίο είχε συνεπάρει όλο το αρμενικό έθνος και στο οποίο είχαν επενδύσει πολλοί οι Αρμένοι και είχε υποστηριχθεί διεθνώς και είχε για μερικές δεκαετίες αποκτήσει την ανεξαρτησία και την αυτονομία του, αλλά δυστυχώς αυτή απεδείχθη εφήμερη. Το θέμα δεν σταματά βεβαίως εκεί στην Αρμενία. Η Τουρκία, η οποία διαδραμάτισε ένα πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό το θέμα, επιδιώκει να ανοίξει ένα διάδρομο μέσω του Αζερμπαϊτζάν, γιατί παρακαλώ όλους να φέρουμε στο νου το χάρτη της περιοχής, όσο και αν δεν είναι εύκολο. Μεταξύ Τουρκίας και Αζερμπαϊτζάν δεν υπάρχουν σύνορα, μεσολαβεί ένα κομμάτι της Αρμενίας. Αυτό είναι κάρφος στα μάτια της Τουρκίας, γιατί θέλει να προωθήσει πρακτικά την ένωση με το Αζερμπαϊτζάν και ταυτόχρονα να ανοίξει μέσω Αζερμπαϊτζάν το δρόμο επικοινωνίας με την Κεντρική Ασία. Και αυτός ο διάδρομος Ζανζεγκούρ, όπως λέγεται, αυτό το κομμάτι της Αρμενίας που παρεμβάλλεται μεταξύ Τουρκίας και Αζερμπαϊτζάν, είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για την Τουρκία και προσπαθεί τώρα στο πλαίσιο όλων αυτών των ανακατατάξεων να λύσει και αυτό το πρόβλημα η Τουρκία και δεν αποκλείεται, εάν δεν επιληθεί διπλωματικά, να έχουμε και ένα νέο μέτωπο στο σύντομο μέλλον, με προσπάθεια του Αζερμπαϊτζάν να καταλάβει ένα μέρος από αυτή την Αρμενία, ούτως ώστε να διευκολύνει το άνοιγμα επαφής, τη δημιουργία επαφής μεταξύ Αζερμπαϊτζάν και Τουρκίας. Η Τουρκία επιδιώκει να ενισχύσει τη θέση της στον Κάυκασο, γιατί πάντα ιστορικά είχε βλέψεις και παρουσία στην περιοχή αυτή επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και θέλει να αναβιώσει αυτά τα παλιά σχέδια, αλλά όπως είπαμε προηγουμένως θέλει επίσης να ανοίξει έναν δρόμο για να ενισχύσει τις σχέσεις της με τα κράτη πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες της Κεντρικής Ασίας, στηριζόμενοι πάνω σε κάποια στοιχεία συγγένειας, εκλεκτικής συγγένειας. Έχει προχωρήσει και στη δημιουργία της ενώσεως τουρκοφώνων κρατών και χρησιμοποιεί ως εργαλείο τον τουρκισμό. Υπάρχουν διαφορές στις γλώσσες, αλλά βασικά είναι τουρκικές γλώσσες, είναι τουρκογενείς γλώσσες και προσπαθεί λοιπόν να δημιουργήσει μια ένωση κρατών με κοινούς υποτίθεται πολιτιστικούς δεσμούς και γλώσσα και να χρησιμοποιήσει αυτά τα κοινά στοιχεία για να διεισδύσει στην Κεντρική Ασία. Είναι ένα άλλο θέμα το οποίο φέρνει οπωσδήποτε σε αντιπαράθεση, όχι ανοιχτή αλλά υπόγεια
μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας, αλλά είναι και ένα θέμα για το οποίο λειτουργεί ως στοιχείο στις σχέσεις με τη Δύση, γιατί η Τουρκία πάντα προσπαθεί να πουλήσει αυτή την επέκταση προς την Κεντρική Ασία στους Δυτικούς, ότι είναι προς το συμφέρον τους να ενισχύσουν την Τουρκία για να μειωθεί ανάλογα η ρωσική επιρροή στην περιοχή αυτή. Είναι ένα θέμα το οποίο θα παρακολουθήσουμε και στο μέλλον, γιατί η Τουρκία έχει μεγάλες φιλοδοξίες για την περιοχή αυτή, αλλά βεβαίως τόσο η Κίνα όσο και η Ρωσία δεν θα επιτρέψουν εύκολα στην Τουρκία να αναπτύξει σχέσεις με τις χώρες αυτές που θα απειλήσουν τα δικά τους ζωτικά συμφέροντα. Πάμε τώρα στο δεύτερο μεγάλο θέμα που θα συζητήσουμε σήμερα και που είναι το μεταναστευτικό. Νομίζω πως έχετε όλοι ακούσει για τις συγκρούσεις συμμοριών στη Σουηδία, στις οποίες πρωταγωνιστεί μάλιστα και ένας Έλληνας. Αυτό μας έλειπε τώρα, να πλασαριστούν και οι Έλληνες ως κακόφημοι μετανάστες στη Σουηδία, ενώ τουλάχιστον μέχρι τώρα είχαν καλή φήμη οι Έλληνες μετανάστες. Έχει αρκετούς στη Σουηδία, οι οποίοι δεν πρέπει να συγχέονται με το νέο κύμα των μεταναστών, τους οποίους δέχθηκε η Σουηδία ανοήτως, και υπογραμμίζω το ανοήτως, γιατί εγώ γνωρίζω αυτή τη χώρα από τον καιρό που ήμουν φοιτητής. Είχα ταξιδέψει πολλές φορές αυτή τη χώρα και πράγματι ήταν μια χώρα υποδειγματική από πλευράς τάξεως και ασφάλειας, από πλευράς κοινωνικής πολιτικής και ευημερίας, ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Αλλά τελικά, ενώ ας πούμε σωστά πράττουσα έδειχνε μια πρωτοπορία στο θέμα της υπερασπίσεως των δικαιωμάτων στον κόσμο, και όταν έγινε η δικτατορία στην Ελλάδα ήταν από τις κύριες χώρες που πρωτοστάτησαν εναντίον της δικτατορίας στην Ελλάδα, τελικά από έναν αρκισισμό άρχισε να θέλει να γίνει δήθεν μεγάλη δύναμη ανθρωπιστική, μεγάλη δύναμη στον κόσμο, στον ανθρωπιστικό τομέα, και άρχισε να πρωτοστατεί στην παράνομη μετανάστευση, στα ανοιχτά σύνορα, όλα αυτά τα οποία είδαμε και εδώ. Και η Σουηδία πάντα στην Ευρωπαϊκή Ένωση πρωτοστατούσε υπέρ των ανοιχτών σύνορων και υπέρ της παράνομης μεταναστεύσεως κτλ. Εισπράττει σήμερα τους καρπούς αυτής της πολιτικής. Γιατί από τη στιγμή που η Σουηδία είναι μια χώρα όπως και η Ελλάδα, περίπου 10 εκατομμύρια, από τη στιγμή που άνοιξε τα σύνορα, μπήκανε μέσα ομάδες, κυρίως μουσουλμάνοι, οι οποίοι έχουν μια εντελώς διαφορετική κουλτούρα, δεν θέλουν να ενταχθούν στο σουηδικό μοντέλο, γιατί νομίζουν ότι αυτό θα είναι σε βάρος της μουσουλμανικής τους ταυτότητας, και έχουν εγκλωβιστεί σε γκέτο στις πόλεις. Το Γκέτεμποργκ, η πρώτη πόλη που συναντάει κανείς πηγαίνοντας προς Σουηδία, έχει ήδη μια πλειοψηφία μεταναστών, και το ίδιο έγινε ολόκληρες συνοικίες στη Στοκχόλμη, δεν μπορεί να μπει ούτε η αστυνομία. Δηλαδή εκεί που η Σουηδία ήταν μια χώρα πρότυπο σε ό,τι αφορά το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, την ζωή κτλ., έχει γίνει σήμερα μια προβληματική χώρα, και αυτό μεταφράστηκε και στο πολιτικό σύστημα. Ενώ επί 50 χρόνια κυριαρχούσαν οι σοσιαλδημοκράτες, οι οποίοι πράγματι είχαν συμβάλει στην πρόοδο της Σουηδίας και είχαν εγκαθιδρύσει στη χώρα ένα υποδειγματικό κοινωνικό σύστημα ευημερίας, τελικά τι έγινε? Ήρθανε ακροδεξιά κόμματα, έγιναν κυβέρνηση, γιατί ακριβώς αντιδρώντας από τη στιγμή που τα άλλα κόμματα ακολουθούσαν αυτή την πολιτική και αλωτρίωναν τη χώρα, ήταν φυσικό ο λαός, όπως και σε άλλες χώρες, να στραφεί σε άλλα κόμματα και να αλλάξει εντελώς το πολιτικό σύστημα της Σουηδίας. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Σήμερα τα γεγονότα τα οποία εξελίσσονται συνδέονται με ένα πόλεμο συμμοριών, που ούτε λίγο ούτε πολύ θέλουν
συγκρούονται για το πώς θα μοιράσουν την πόλη για τα ναρκωτικά και τις άλλες παράνομες δραστηριότητες. Δηλαδή φανταστείτε που έχει φτάσει η Στοκχόλμη και που έχει φτάσει η Σουηδία. Και αναγκάστηκε τώρα η κυβέρνηση να καλέσει το στρατό, να κατέβει στους δρόμους ο στρατός για να προστατεύσει τη χώρα και να αντιμετωπίσει τις ένοπλες συμμορίες. Είναι ένα παράδειγμα το οποίο πρέπει να δουν και αλλού στην Ευρώπη, και οι πρώτοι που πρέπει να το δουν είναι οι δικοί μας εδώ, οι οποίοι αντίθετα με τη Σουηδία έχουμε δίπλα μας και ένα κακόβουλο γείτονα, ο οποίος εύκολα μπορεί να εργαλειοποιήσει παράνομους μετανάστες στη χώρα μας για να οργανώσει ένα υβριδικό πόλεμο εναντίον της χώρας σε μια ορισμένη περίπτωση, θέλοντας να ασκήσει πίεση στη χώρα και θέλοντας να αποδιοργανώσει το κράτος στο ενδεχόμενο μιας μεγάλης συγκρούσεως. Αντί λοιπόν να παραδειγματιστούμε από αυτά τα θέματα, είδα την περασμένη εβδομάδα τον κύριο Αυγενάκη και τον κύριο Κερίδη ως αρμόδιους υπουργούς να εξαγγέλουν με την νομιμοποίηση 300.000 παρανόμων μεταναστών που βρίσκονται στην Ελλάδα για να καλύψουν τις ανάγκες, υποτίθεται, στον αγροτικό τομέα. Δηλαδή το ελληνικό χωριό, που είναι ο τελευταίος πυρήνας της εθνικής συνοχής της χώρας, να πάμε και εκεί στο χωριό να το αλλοιώσουμε, να εγκαταστήσουμε στο χωράφι, να εγκαταστήσουμε και στο τελευταίο μέρος της Ελλάδος λαθρομετανάστες, ξένους, που δεν έχουν καμιά σχέση και συνάφεια με την Ελλάδα, δηλαδή σιγά σιγά εμείς οι ίδιοι να προωθήσουμε τον επικισμό της χώρας. Μπροστά στις αντιδράσεις που υπήρξαν και μέσα στο εσωτερικό του κυβερνώντος κόμματος, η κυβέρνηση έκανε πίσω και το κράτησε. Αλλά δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει πώς θα το περάσουμε με άλλο τρόπο, νομιμοποιώντας χωρίς μεγάλο θόρυβο σιγά σιγά λαθρομετανάστες, γιατί εδώ είναι το μεγάλο ψέμα. Γιατί έχετε, κύριοι, ανοιχτά τα σύνορα και όποιος έρχεται μπαίνει στη χώρα? Απάντηση: είναι η αξία δήθεν της Ευρώπης για το άσυλο, και επειδή στο παρελθόν υπήρξαν περιπτώσεις που κυνηγημένοι δεν έβρισκαν τα σύνορα κλειστά και δεν μπορούσαν να βρουν προστασία, τώρα δήθεν για να μην επαναληφθεί το φαινόμενο αυτό έχουμε ανοιχτά σύνορα, σε όποιος δηλώσει και έρθει μία φόρμα στο χέρι ότι είναι δήθεν πρόσφυγας, να το ανοίξουμε τα σύνορα, και ό,τι δήθεν μετά κάνουμε τη διαλογή, αλλά όχι όπως με δια της δικαστικής οδού και με δικαίωμα εφέσεως και όλα αυτά, τις δικαστικές εγγυήσεις, οι οποίες βεβαίως είναι χρονοβόρες και κοστοβόρες και μπορούν να, προηγουμένως ήταν το όριο για να εξεταστούν οι αιτήσεις ήταν τα 10 χρόνια. Χρειαζόντουσαν 10 χρόνια και αντιλαμβάνεστε πόσο ανόητο πράγμα είναι ένα τέτοιο μέτρο, γιατί σε 10 χρόνια παντρεύονται, υπάρχει ας πούμε τώρα, εάν κάνουν παιδί είναι αυτόματα Έλληνας, άρα δηλαδή δημιουργείται ένα σύστημα με το οποίο δεν διώχνουμε κανένα. Μετά είπα να το μεταρρυθμίσουν και με ελληνική πρόταση να είναι 2 χρόνια η περίοδος αναμονής. Στην ουσία τίποτα δεν ισχύει. Είναι όλα και βλέπουμε ότι κανένας δεν απελάβνεται. Ακούμε μόνο για αυτούς που έρχονται. Δεν ακούμε κανένα που απελάβνεται επειδή δεν πληρεί τα κριτήρια, δεν είναι πρόσφυγας όπως καθορίζεται από τις σχετικές συμβάσεις, αλλά είναι οικονομικός μετανάστης. Και βλέπουμε τώρα και στις άλλες χώρες, βλέπουμε μπροστά στο αδιέξοδο που δημιουργείται και τις πολιτικές συνέπειες που προκαλεί, αρχίζουν να συζητούν πάλι για κάποιο είδους μεταρρύθμιση του ασύλου. Βλέπουμε τώρα το κοινοβούλιο να έχει άλλη άποψη και να απειλεί ότι αν απειληθεί το άσυλο θα αντιστρατευτεί αυτή την ρύθμιση και θα κάνει αγώνα. Βλέπουμε τα κράτη, εδώ την περίπτωση της Ιταλίας. Ήρθε στο φως τώρα ότι επίσημα η Γερμανία
ως κράτος επιδοτεί ΜΚΟ στη Μεσόγειο, οι οποίοι κυκλοφορούν δίθεν ως μεγάλοι φιλάνθρωποι για να διασώζουν μετανάστες, τους οποίους παίρνουν και τους αποβιβάζουν στην Ιταλία. Και βεβαίως η Ιταλία εξεγέρθη και λέει τι ιστορία είναι αυτή. Όταν ας πούμε οι άλλοι γνωρίζουν ότι περιπολούν στη Μεσόγειο σκάφη για να τους παραλάβουν και να τους αποβιβάσουν ασφαλώς στην Ευρώπη, βεβαίως δεν είναι κάτι το οποίο αποτρέπει την παράνομη μετανάστευση, είναι κάτι το οποίο την τροφοδοτεί και την ενθαρρύνει. Και βεβαίως η Γερμανία και η Πρωθυπουργός Μελώνη εξεγέρθη και έχουμε μια ρήξη μεταξύ Ιταλίας και Γερμανίας και λέει να σταματήσει αυτό το βιολί. Και είδαμε και μια παρέμβαση του Elon Musk, ο οποίος έγινε με το καινούριο απόκτημά του, το πρώην Twitter, έχει μεγάλες δυνατότητες διεθνούς παρεμβάσεως. Τον είδαμε, έκανε παρέμβαση στην Ουκρανία, αλλά έκανε παρέμβαση και εναντίον της Μπέρμποκ, η οποία είναι των Πρασίνων, υπουργός εξωτερικών στην κυβέρνηση της Γερμανίας και είναι από τους κύριους υποστηρικτές της πολιτικής των ΜΚΟ στη Μεσόγειο για να διασώζουν δίθεν μετανάστες. Τις ξέρω με αυτές τις ΜΚΟ και στην Ελλάδα και βλέπουμε τώρα ότι ο Υπουργός Μεταναστεύσεως έχει γίνει παρατηρητής. Αποτροπή, ποια αποτροπή? Όλα τώρα τα αυγά μας τα έχουμε εναποθέσει στην συμφωνία που διαπραγματεύεται με την Τουρκία. Αντί δηλαδή μόνοι μας να αποτρέπουμε την μετανάστευση, τώρα πάμε, αφού ας πούμε η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει όχι, πρέπει να έχετε ανοιχτά τα σύνορα και να μην κάνετε push back όπως τα λέει, να μην αποθείτε αυτό που έρχεται στα σύνορα, τότε θα πρέπει να βρούμε ένα προστάτη εκτός Ευρώπης για να αναλάβει αυτό τον δυσάρεστο ρόλο, να τους αποτρέπει να πλησιάζουν τα σύνορά μας. Και βεβαίως ζητά ανταλλάγματα ο Ερντογάν. Και φαίνεται, όπως είπαμε και την προηγούμενη φορά, φαίνεται πως το κύριο αντάλλαγμα το οποίο διαπραγματεύεται και με την Ελλάδα είναι τα ανοιχτά σύνορα για τους Τούρκους. Με πρόσχημα τους μετανάστες να δώσουμε ανοιχτά σύνορα για όλους τους Τούρκους υπηκόους, οι οποίοι θα μπορούν να κυκλοφορούν στην Ευρώπη και βεβαίως στην Ελλάδα και στα νησιά μας. Και αντιλαμβάνεστε, μπορεί να υπάρξει άμυνα στο Αιγαίο και εθνική ασφάλεια με τέτοιου είδους μέτρα, να μπορούν όλοι οι Τούρκοι να κυκλοφορούν. Μπορούν και Τούρκοι κομμάντος ως απλοί πολίτες να κυκλοφορούν στα νησιά μας και θα παραμένουν 90 μέρες, μετά μπορούν να πηγαίνουν ένα ταξίδι στη Σμύρνη ή στην Κωνσταντινούπολη και να ξαναγυρίζουν άλλες 90 μέρες. Δηλαδή αντιλαμβάνεστε το τι συζητάνε και το τι διαπραγματεύονται. Ενώ η οδός είναι αυτή η οποία φάνηκε όταν υπήρχε η απειλή να έρθουν μαζικά ξένοι και να μπουν 150.000 στον Εύρο. Τι έκανε? Έκανε το αυτονόητο. Ανέστειλε την οδηγία, αυτή τη γελία οδηγία, ότι δίθεν δεν πρέπει να αποθούμε κανένα και είπε ότι κύριε, εγώ φυλάω τα σύνορά μου. Είναι έκτακτη ανάγκη και παρέχεται από την οδηγία η δυνατότητα σε κάθε χώρα, εφόσον διαπιστώσει ότι υπάρχουν έκτακτες συνθήκες και έκτακτη ανάγκη, να αναστείλει την εφαρμογή της οδηγίας. Αυτή είναι η οδός για να προστατεύσουμε τα σύνορά μας και όχι να αναζητούμε προστάτη εκτός των σύνορων, να τον πληρώσουμε αδρά σε χρήματα, να του δώσουμε και ανταλλάγματα την ελεύθερη κυκλοφορία στην Ευρώπη και άλλα για να μας προστατεύει δίθεν από τη λαθρομετανάστευση. Αυτό είναι εγκληματικό και αντί να βγάλουμε το συμπέρασμά μας, εδώ μέχρι και ο Σόιμπλε, ο γνωστός Σόιμπλε, εξηγέρθη και αυτός. Γιατί εξηγέρθη? Γιατί και στη Γερμανία νιώθουν τώρα τα χνότα του κόμματος, του λεγόμενου εναλλακτικού κόμματος, το οποίο έρχεται δεύτερο στα προγνωστικά και ενδεχομένως να προχωρήσει ακόμα. Εδώ έκανε παρέμβαση υπέρ του και ο Elon Musk και είπε ακριβώς για να αντιμετωπιστεί το θέμα της παράνομης μεταναστεύσεως, γιατί η Ευρώπη, όπως είπε ο Elon Musk, πρέπει να πάψει να ακολουθεί μια πολιτική αυτοκτονίας.
Ο ίδιος είχε κάνει επίθεση και στον Σόρος και είπε αυτός ο κύριος δεν επιδιώκει τίποτα λιγότερο από την καταστροφή του δυτικού πολιτισμού. Ευτυχώς που υπάρχουν αυτοί οι διχασμοί μέσα στο κατεστημένο και μέσα στους ανθρώπους επιρροής για να βγαίνει προς τα έξω και μία αλήθεια, γιατί αυτός έχει τα μέσα επικοινωνιών και μπορεί να πει τη γνώμη του και να ακουστεί. Ενώ κατά τα άλλα ο γνωστός έλεγχος των μέσων επικοινωνιών από μια ολιγαρχία και από τις κυβερνήσεις δεν αφήνει να γίνεται μια πραγματική συζήτηση και παρουσιάζεται κατά τρόπο ανακριβή και παραπλανητικό ότι το θέμα είναι ανθρωπιστικό κτλ. Ανθρωπιστικό, βεβαίως η συμπόνια προς τη φτώχεια είναι ανθρωπιστικό θέμα. Αλλά αν νομίζει κανείς ότι θα λύσει το θέμα του τρίτου κόσμου και των δισεκατομμυρίων που δεινοπαθούν με τη φτώχεια, με τη λαθρομετανάστευση στην Ευρώπη, κάνει μεγάλο λάθος. Θα καταστρέψουν την Ευρώπη και χωρίς να έχουν επιλύσει το πρόβλημα. Το πρόβλημα θα έπρεπε, γιατί βλέπουμε στο Σαχέλ εξηγέρθησαν οι χώρες και έκαναν και πραξικοπήματα. Αντί να εξετάζουν ένοπλες παρεμβάσεις και πώς θα ελέγξουν την κατάσταση, ας κάνουν ένα πρόγραμμα, μεγάλο πρόγραμμα για νεόδωρο από τον ανεπτυγμένο κόσμο για τις χώρες του Σαχέλ, ούτως ώστε να είναι ένα διεθνές πρόγραμμα για την ανάπτυξη των χωρών αυτών, ούτως ώστε οι χώρες αυτές να μπορούν να θρέψουν τον πληθυσμό τους, να μπορούν να δώσουν προοπτική στον κόσμο τους και να μην αναγκάζονται να περνούν τη Σαχάρα και να έρχονται να θαλασσοπνίγονται στη Μεσόγειο και να ζητούν διέξοδο στην Ευρώπη. Δεν μπορεί η Ευρώπη να λύσει το πρόβλημα αυτό. Ούτε είναι νοητό να πιστεύει κανείς ότι η λύση του προβλήματος του τρίτου κόσμου μπορεί να γίνει με αυτόν τον τρόπο. Θέλω να τελειώσω με αυτό το θέμα, ευχόμενος, γιατί πια με ευχές μπορούμε να πούμε τώρα, ότι να επικρατήσει λογική, αλλά περισσότερο τώρα απευθυνόμενο στη δική μας την κυβέρνηση, τα όσα γίνονται στη Λαμπεντούζα, στη Σουηδία και στην ίδια τη Γερμανία, η οποία άρχισε να τις ανασχετεί μέχρι και ο Σόιμπλε, είναι δείγματα ότι αυτή η πολιτική είναι χρεοκοπημένη. Αυτή η ανόητη πολιτική των δίθεν ανοιχτών συνόρων είναι αυτοκαταστροφική για μια χώρα ιδιαίτερα που έχει δίπλα της ένα κακόβουλο γείτονα και εργαλειοποιεί το μεταναστευτικό. Με το πνεύμα λοιπόν αυτό θα πρέπει να εγκαταλειφθεί αυτή η πολιτική και να υποθεί ευθέως ότι εάν υπάρξει, γιατί τώρα ο Ερντογάν απειλεί ότι θα στείλει στην Ευρώπη 500.000 Σύριους που είναι στην Κωνσταντινούπολη. Δεν λέει ευθέως ότι θα του στείλει στην Ευρώπη για να μην τον κατηγορήσουν, αλλά έχει ζητήσει από τις 500.000 Σύριους να φύγουν και να πάνε εκεί που είχαν έρθει στην αρχή και εγκατασταθεί στην αρχή φεύγοντας από τη Συρία και μετά πήγα στην Κωνσταντινούπολη. Αυτό ευθέως βεβαίως δεν θα γυρίσουν κάπου που δεν έχουν οτιδήποτε μια βάση σίγουρη. Πιθανόν ο μεγαλύτερος αριθμός να κατευθυνθεί προς τα σύνορα για την Ευρώπη. Άρα να έχουμε ένα μαζικό πρόβλημα. Ο τρόπος για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα είναι το προηγούμενο του εύρου. Δεν υπάρχει, αντί να υποκύπτουμε στους εκβιασμούς του Ερντογάν, είναι να αναδεικνύουμε το προηγούμενο του εύρου, το οποίο έδωσε ένα μήνυμα και υπήρξε όντως αποτελεσματικό. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Και βεβαίως θα πρέπει να σταματήσει και αυτή η γελία κατάσταση, να ακούμε κάθε μέρα διέσωσε το λιμενικό 50 από εκεί, 70 από την άλλο νησί, δηλαδή τον έχει καταντήσει το λιμενικό με την πολιτική αυτή των ανοιχτών συνόρων, αντί να αποτρέπει την είσοδο και να προστατεύει τα θαλάσσια σύνορα της χώρας από την παράνομη μετανάστευση, να γίνεται ο υποδοχέας των λαθρομεταναστών και το ταξί εξπρές των λαθρομεταναστών. Ντροπή, αυτή η πολιτική είναι αδιέξοδη και εγκληματική και αυτοκαταστροφική και πρέπει να σταματήσει. Πάω τώρα στο τρίτο θέμα της σημερινής επικοινωνίας μας, που είναι το Κυπριακό. Εκεί πέρα αφορμή είναι η επέτειος των 63 χρόνων από την ίδρυση της Κύπρου.
Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να πω ότι σήμερα, όπως έχει καταντήσει το Κυπριακό, το μεγαλύτερο μας χαρτί και το πολυτιμότερο μας χαρτί και το μόνο ουσιαστικά που μας έχει απομείνει είναι η Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι ότι η Κύπρος, παρά το γεγονός ότι είναι ημικατεχόμενη, αναγνωρίζεται διεθνώς ως η Κυπριακή Δημοκρατία που αντιπροσωπεύει όλη την Κύπρο. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό προσπαθεί να καταργήσει και να καταλύσει η Τουρκία με τις διάφορες λύσεις που προτείνει περί πολιτικής ισότητας, δηλαδή το 18% να εξισωθεί με το 80%, και όμως αυτοί οι παραλογισμοί έχουν γίνει πολιτική πραγματικότητα. Δέχθηκε η ελληνική πλευρά την πολιτική ισότητα και με διάφορους σοφιστίες ότι ναι, και δεν εννοείται πάντοτε η αριθμητική ισότητα. Ναι, λέγεται όμως ότι εκεί που δεν υπάρχει αριθμητική ισότητα θα είναι ισοδύναμη η επιρροή της τουρκικής πλευράς. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι 50 με 50%. Εάν το 50-50% μπορεί να μεταφραστεί και ως δύο κράτη. Γιατί εμείς τώρα λέμε όχι, δεν δεχόμαστε δύο κράτη, αλλά συζητάμε τη Διζωνική Ομοσπονδία που τι είναι ίδιο? Είναι δύο μέρη. Υποτίθεται ότι υπάρχει διαφορά μεγάλη το να είναι Ομοσπονδία ένα κράτος με δύο μέρη και είναι άλλο πράγμα να είναι δύο κράτη με δική τους το καθένα κυριαρχία, γιατί θέλουν ισότητα κυριαρχίας η τουρκική πλευρά. Άρα το να συζητάμε σε τέτοια βάση είναι, λυπάμαι που χρησιμοποιώ συνέχεια τη λέξη αυτοκαταστροφικό, αλλά αυτό είναι. Είναι δηλαδή εντελώς παράλογο και αυτοκαταστροφικό να καθόμαστε και να συζητάμε τέτοια πράγματα. Και στην ουσία τι λένε οι Τούρκοι? Αφού τώρα συζητάμε, και αυτό το λένε τώρα, το λένε εδώ και 40 χρόνια που συζητάμε. Αφού τώρα συζητάμε, δεν πρέπει να πηγαίνετε στα διεθνή φόρα και να καταγγέλλετε την τουρκική πλευρά για εισβολή και κατοχή, γιατί ας πούμε χαλάτε το καλό κλίμα με το οποίο θα φτάσουμε σε μια συμφωνία. Και έτσι με τον τρόπο αυτό έχει επιβληθεί ένα σιωπητήριο στην ελληνική πλευρά, ένα εμπάρκο, και στην ουσία πέρασαν στην αντεπίθεση οι Τούρκοι τώρα. Πήγε ο Κουρτουλμούς, συγγνώμη που δεν μπορώ να προφέρω πολύ καλά αυτά τα ονόματα, αλλά τέλος πάντων ποτέ δεν μπόρεσα να εξοικειωθώ με τα ονόματα αυτά, είναι λίγο περίεργα σε σχέση με τα δικά μας. Ο κύριος Κουρτουλμούς πήγε στο πλαίσιο μιας συνόδου του Συμβουλίου της Ευρώπης στην Ιρλανδία και τι είπε? Δεν είναι η Τουρκία η Τουρκία εισβολή στην Κύπρο όπως καταγγέλουν οι Έλληνες. Οι Έλληνες είναι οι εισβολείς. Ακούστε εκείνα. Σταματήσαμε εμείς να μιλάμε για εισβολή. Πέσαμε στην παγίδα να μιλάμε συνέχεια οι δύο κοινότητες και οι δύο κοινότητες και οι δύο. Και οι Τούρκοι τώρα πέρασαν στην αντεπίθεση, προπαγάνδα, γιατί τώρα θέλουν να προωθήσουν την αναγνώριση του ψευδοκράτους και άρχισαν τη χονδρή προπαγάνδα, διαστρεβλώνοντας τα γεγονότα, να παρουσιάζουν την ελληνική πλευρά ως δίθεν εισβολής και βεβαίως να μην ξεχνάμε και το άλλο, ότι να ζητούν τον αφοπλισμό των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου, γιατί δίθεν παραβιάζουν τις συνθήκες, ενώ θυμηθείτε η ελληνική πλευρά άρχισε να οχυρώνει στοιχειωδώς και να ενισχύει την άμυνα των νησιών μετά την εισβολή στην Κύπρο. Από τη στιγμή που ακολουθεί πολιτική εισβολής και απειλούσε και τα νησιά, δεν είναι μόνο την Κύπρο, και δημιουργεί όλη αυτή την υποδομή που δημιουργεί με αποβατικό στόλο και με στρατιά Αιγαίου και όλα αυτά, είναι φυσικό να πάρει μέτρα άμυνας η ελληνική πλευρά, επικαλούμενη το άρθρο 51 του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών για αυτό, το δικαίωμα αυτό άμυνας. Βλέπουμε λοιπόν ότι με αυτή την πολιτική η τουρκική πλευρά περνάει στην αντεπίθεση και προσπαθεί να ενοχοποιήσει την ελληνική πλευρά με χονδροειδείς διαστρεβλώσεις.
Ήταν ο κύριος Πλακιωτάκης από την πλευρά την ελληνική, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, και έδωσε μία απάντηση, αλλά αυτό το οποίο σημειώνουμε είναι την τάση αυτή της τουρκικής πλευράς. Αφενός να προωθήσει την ένταξη, την αναγνώριση του ψευδοκράτους, είναι η νέα πολιτική που διακήρυξε επισήμως από το βήμα των Ηνωμένων Εθνών ο Ερντογάν, και από την άλλη βλέπουμε την τουρκική προπαγάνδα να διαστρεβλώνει χονδροειδώς τα γεγονότα και να προσπαθεί να δώσει μια άλλη εικόνα της πραγματικότητας. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι η σωστή απάντηση σε αυτή την εκστρατεία δεν είναι η εξευτελιστική επανάληψη «εμείς θέλουμε συνομιλίες από εκεί που διακόπησε στο Κρά Μοντανά», αλλά είναι η χάραξη μιας νέας στρατηγικής που θα θέτει την οξία εκεί που είναι η ουσία του προβλήματος, δηλαδή η εισβολή και η κατοχή, και όχι δήθεν οι διακοινωτικές σχέσεις. Όλη η πολιτική για δήθεν διζωνική λύση με η πολιτική ισότητα είναι μια πολιτική η οποία δεν δίνει καμία λύση στο Κυπριακό, αλλά μπορεί να εξυπηρετήσει, να γίνει συμπληρωματική πολιτική προς την τουρκική στρατηγική και να οδηγήσει την Κύπρο στην τουρκοποίηση. Με αυτά τα ολίγα για σήμερα, σε μια εβδομάδα θα επικοινωνήσουμε πάλι.